Από το 1984 υπηρετούμε την κατασκευή κουφωμάτων PVC. Βήμα-βήμα ανεβήκαμε τα σκαλοπάτια της γνώσης για να φτάσουμε στο σήμερα. Και το σήμερα λέγεται Piltus. Είμαστε μια υπερσύγχρονη μονάδα με την πιο σύγχρονη τεχνολογία στην κατασκευή κουφωμάτων. Η Piltus είναι η μοναδική εταιρεία στην Ελλάδα και γενικότερα στα Βαλκάνια που διαθέτει σύστημα ποιοτικού ελέγχου, όχι μόνο των προφίλ αλλά και των ίδιων των κουφωμάτων. Αυτός ο έλεγχος σας δίνει τη σιγουριά πως τα κουφώματά σας θα μείνουν αναλύωτα με το πέρασμα του χρόνου. Η μεγαλύτερη επένδυση της Piltus γίνεται στους ανθρώπους της. Μια μεγάλη ομάδα ειδικών εργάζεται καθημερινά για να δώσει λύσεις στα προβλήματά σας. Λύσεις που θα σας ωφελήσουν άμεσα. Οι άνθρωποι της βρίσκονται κάθε φορά εκεί που τους χρειάζεστε για να υπηρετήσουν εσάς, τους σύγχρονους ανθρώπους, που ζητάτε την αξιοποίηση της τεχνολογίας, της παράδοσης αλλά και της δικής μας εμπειρίας. Ποιοτικό κούφωμα για μας είναι αυτό που ταιριάζει στις απαιτήσεις σας, στα όνειρα και στα σχέδιά σας. Μόνο εμείς θα τα φτιάξουμε για σας. Προσφέρουμε απλόχερα τις γνώσεις και τις εμπειρίες μας. Πρόθυμο και εξειδικευμένο προσωπικό είναι έτοιμο να δώσει λύση σε κάθε κατασκευαστική ιδιορυθμία. Υπηρετούμε την κατασκευή της σύγχρονης κατοικίας βασισμένη στις τεχνολογικές δυνατότητες, την εμπειρία μας και τις ανθρώπινες σχέσεις που χρόνια τώρα τις διατηρούμε σε ψηλά επίπεδα. Θέλουμε να νιώθει κάθε πελάτης μας τη σιγουριά ότι στην Piltus επενδύει με ασφάλεια. Το PVC έχει εξελιχθεί σήμερα σε ένα μεγάλο φύλλο του ανθρώπου που είναι απαραίτητος και ασφαλής σε πάρα πολλές δραστηριότητές του. Εργασία, εκπαίδευση, ατομική υγιεινή, ιατρική τεχνολογία, μεταφορές, οικοδομές κτλ. Τα προφίλ κατασκευάζονται σήμερα με νέες τεχνολογικές μεθόδους, ώστε να αντέχουν στις καθημερινές καταπονήσεις, να μην κάνουν εύκολα αμυχές, να αντέχουν για πολλά χρόνια στην υπεριόδια ακτινοβολία. Οι ανάγκες των σύγχρονων ανθρώπων υπαγόρευσαν τα χαρακτηριστικά του τέλειου υλικού για πόρτες και παράθυρα που να έχει τις τέλειες θερμομονωτικές ιδιότητες του ξύλου, να μην χρειάζεται τη δαπανηρή και συχνή συντήρηση του ξύλου, να μην είναι καλός αγωγός της θερμότητας όπως είναι το αλουμίνιο. Τα προφίλ PVC και κατά συνέπεια τα πορτοπαράθυρα από PVC είναι οικολογικά, επειδή είναι 100% ανακυκλώσιμα και δεν επιβαρύνουν το περιβάλλον κατά τη διαδικασία παραγωγής τους. Έχουν ελάχιστη δυνατή απώλεια θερμότητας και έτσι συμβάλλουν στην εξοικονόμηση ενέργειας. Έχουν μεγάλη διάρκεια ζωής, συμβάλλοντας έτσι στην εξοικονόμηση φυσικών πόρων. Δεν χρειάζονται κανενός είδος συντήρηση με χημικά, χρώματα κτλ. Και έτσι δεν επιβαρύνουν το περιβάλλον. Για την παραγωγή των κουφωμάτων PVC χρησιμοποιούμε τα γερμανικά προφίλ Thyssen. Είναι μοναδικά γιατί ακολουθούν την πιο εξελιγμένη παραγωγική διαδικασία, υποκείμενα σε ελέγχους όπως θερμοκρασιακής αντοχής, σκληρότητας, χρωματικών μειγμάτων, πρώτων υλών κτλ. Είναι 100% ανακυκλώσιμα και δεν επιβαρύνουν το περιβάλλον. Η λία επιφάνειά τους είναι ανεξίτηλη και δεν απαιτεί καμιά φροντίδα ή συντήρηση. Σήμερα τα κουφώματα Piltus εξασφαλίζουν πλήρη θερμομόνωση, ηχομόνωση, υγρομόνωση και αντοχή και προσφέρουν δεκαετή εγγύηση. Αποτελούν εγγύηση και ασφάλεια σε αυτό που επενδύει σε κουφώματα Piltus. Τα κουφώματα Piltus έχουν άψογη αισθητική και τέλειο φινίρισμα. Υπάρχουν σε πολλούς χρωματισμούς RAL καθώς και σε τέλειες απομιμήσεις διαφόρων τύπων ξύλου. Λόγω της πληθώρας των κατασκευαστικών σχεδίων προσαρμόζονται στις ανάγκες των σύγχρονων αλλά και των παλαιότερων κτηρίων. Όταν μιλάμε για μηχανισμούς πορτοπαραθύρων, εννοούμε όλα εκείνα τα μεταλλικά κυρίως εξαρτήματα που μας δίνουν τη δυνατότητα να ελέγχουμε τις λειτουργίες των κουφωμάτων σχετικά με το άνοιγμα, κλείσιμο, ανάκληση κτλ. Οι μηχανισμοί που χρησιμοποιούνται είναι τελευταίας τεχνολογίας της γερμανικής εταιρείας Roto και είναι πολλαπλών περιμετρικών κλειδωμάτων, ανάλογα με την κατασκευή του κουφώματος. Οι συνεργάτες της Piltus σας δίνουν τη γραπτή χρυσή εγγύηση Piltus, η οποία συμπληρώνεται από τα κεντρικά γραφεία της εταιρείας και σας παραδίδεται μετά το τέλος συνεργασίας. Η χρυσή εγγύηση Piltus σας εξασφαλίζει 10 χρόνια εγγύηση υλικού,
10 χρόνια δωρεάν σέρβις, 5 χρόνια ειδική έκπτωση σε ανταλλακτικά και αξεσουάρ, μόνιμη φιλική εξυπηρέτηση. Αν θέλετε άμεση πληροφόρηση, μπορείτε να επικοινωνήσετε με την καρδιά της Biltus στην ηλεκτρονική μας διεύθυνση www.biltus.gr.